Follow the wind, but watch your back. Just looking for a road home. 30 seconds until minions spawn. Virtue is no more than a luxury. Ravage. The wanderer isn't always lost. Minions have spawned. Never could stay in one place. Justice. That's a pretty word. I will not forget who I am. I'll give you the easy way out. Ravage. This story is not yet finished. An ally has been slain. You have slain an enemy. You have been slain. The road to ruin is shorter than you think. The sword's poor company for a long road. Some things never done. No one is promised tomorrow. Time's the easy part. No kill for fools.
has been slain. People keep running An into enemy has been slain. I will follow this path until the end. It is not yet time to die. You have slain an enemy. One step ahead of the past. Make it back. Honor is in the heart, not the name. One blade, one purpose. Don't start what I follow the wind, but watch your back. An enemy has been slain. Some mistakes you can't make twice. Honor is in the heart, not the name. It's just death. Nothing serious. The sword's poor company for a long road. I will follow this path until the end. An enemy has been slain. One step ahead of the past. I will not die. Kill me. You can try. The road to ruin is shorter than you think. I will not forget who I am. Peace with yourself.
Your Justice. turret has been destroyed. That's a pretty word. You have been slain. Just looking for a road home. My honor left a long time ago. Has been slain. You have slain an enemy. His blade never gets any lighter. I alone decide my fate. An ally has been slain. Virtue is no more than a lust. You have been slain. A summoner has reconnected. Έλα. Την Αγία Πατάτα μου μέσα έτσι. Τι είπες? Την Αγία Πατάτα μου μέσα. Α, ναι. Έλα, έχουμε λίγο άχρηστος. Ναι, ο Κάζιξ είναι άχρηστος. Γιατί νομίζω σε πρέπει να να πω. Ο Κάζιξ είναι σκατόν, φιντάρει τον Μόρντε. Πάω εγώ να το... Και με φιντάρει ο Ριάννα. Αλλά βασικά Α, προσπαθώ. δεν έχω ήδη, γαμώτο. Τι είναι καλά, κανένας δεν θα μου κάνει πώς το λέω εγώ. Καταλάβω όλα αυτά τα δύο φορές το είναι. Ναι. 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 Τι θα Από φας? τέτοιο. Ναι. Εντάξει, δεν μπορώ να πω πως είναι και καλύτερης ποιότητας. Τον έχω το μοντά. Ένα βία, να είμαι και βέβαια. Sorry ρε, δεν ήξερα καν πως θα είναι μοντά. Θα σε σκοτώσουμε. Ενώ έλεος. Έλεος ακόμα να τους σκοτώσεις. Ακόμα να τους σκοτώσεις, έλεος. Εντάξει, έλα, χωρίς πλάκα θα πούμε το. Δεν είναι αυτό τον έτρωγα, δεν είπε καν εσείς. Ρε, πήγα level 6 σε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Για να δεις πόσο πολύ είναι το XP που δίνει κανονικά από τέτοιο. Το. Πόσο πολύ XP δίνουν σε αυτό το level στο τέτοιο. Θα φάω και τα ρε. No. Κοίτα εδώ πως τρώω το τάρετ. Είναι σκατόνουμο ο Κάζιξ μας. Bye bye. Ναι, καλά. Έζησα! Την ούλτη περίμενε, πότε την είχε κάνει πριν ώρα. Όχι πολύ, αλλά έζησα! Το σκέφτηκε έζησα. Δεν μου dive μωρί. Δεν μου dive μωρί. Κότα! Αυτό σκέφτηκα. Μπες του Κάζιξ. Είναι άχρηστος. Outplayed soon. Όχι, εγώ είμαι πολύ καλός. Ναι. Χωρίς πλάκα. Κοίτα, άμα βασικά απλά χάλασε την νύχη του και δεν μπορούσε να σε φάει. Δεν είχε επιθέσεις αλλιώς. Να σου έλεγα τι outplay θα ήταν.
Εγώ τι νομίζω πως περίμενα. Και δεν έκανα τόση ώρα το κύριο. Πω Αδάμ. Έλεος. Γιατί τόση ώρα να τον φας. Γιατί βαρέθηκα, δεν ήθελα να κάνω ulti. Ρε τα πρώτα 2-3 λεπτά που έχω μπει, έχω πάρει kill, έχω φτάσει το 9 farm. Εσές. Α, δεν είναι δικός μας. Πω, είναι τέλειο να παίζουμε λάνι. I said this. Τι? Look up, ναι, για να δούμε. Σιγνάλα ρε πως για να μην αρμίσιμοι. Και εδώ πλέχει, εδώ πλέχει. Κοίτα εδώ πως την έχω. Κι εγώ αυτό τους λέω. Ναι ρε φίλε, πιγκάρεις κιόλας, αλλά και το λες. Οτιδήποτε, Baron, Dragon. Πιγκάρεις και το λες όμως. Τι θα καταλάβει. Ένας Mordekaiser, πάω να τον φάω. Πήγαινε. Κοίτα. Το πέτυχα. Πάω bot να τους φάω όλους. Πάω Gragas support. Έχω να δω από το season 4. Έρχομαι, περίμενε με. Περίμενε με ρε Άγια πατάτα. Μπράβο Αδάμ. Ω, Τζουξ. Πάρτινα! Ήτανε amazing. Ήταν. Καλό. Wow, το δες αυτό. Ποιο? Ήθελα να τις κάνω Q και να φύγω. Αλλά δεν Φέιλαρα εντελώς την Q μου. Θα τον είχα φάει τα Mordekaiser, αλλά δεν είχα κανένα knocked airborne γιατί φέιλαρα την Q μου. Ήταν υπερβολικά προ. Έπρεπε να το δεις, Αδάμ. Θα το δεις. δεν έπρεπε να δεις που καθόμουν. Θα το δεις στο YouTube, μην ανησυχείς. Θα το ανεβάσεις. Ναι. Μ' αρέσει. Ακούγομαι. Ναι. Πάμε τέλειο. Ναι, αλλά θα γίνεις και εσύ διάσημος. Ναι, αυτό σου λέω. Θα είναι τεθεϊκό. Θα βάλω with my cousin. Υποτίθεται πως ήταν μαζί του channel, άρα ποιος το χέζει τώρα. Ναι. Θα είμαστε σαν τον... Εντάξει, δεν θα το γράφω. Σαν το σπάζει ένα πράγμα. Είναι ο μόνος που έχει channel. Πάω. I go. Ναι, είναι και ο Μόρντε. Oh, what? You trying to fight me? Την Αγία πατάτα σου μέσα. Οριάννα, ποιος σε φώναξε? Ρομπότ, κόλ. Μάθε να υπακούς διαταγές. Λέω γιατί να είσαι ανδροίδες. What did I say to her? What did I say? Σε άπτεστα αγγλικά. Ρε το βγάζει ξανά, δεν θα ρετε που να πάει. Oh my, what did I say? They got that. Έρχομαι ουργά. Ουγγά. Άχι, έσε μας ρε φλόρε. Την Αγία πατάτα του κολού. Έρχομαι. What? Ω, τότε στο θικό τζουκ. Άσε με ήσυχο! Αυτός ο Κάσης είναι πολύ γελιάχρηστος. I'm too small. Ναι, καλά, ρε, δεν το δέχομαι. Πάω πέντακιλ. Έλα ρε, ηρέμα. Είναι άχρηστος, αλλά έτσι τα πέντακιλ. Σαν αυτό με τον Γκόγκ μου, το θυμάσαι?
Ναι. 5-20. Τι βλακία έκανα. Αχα, forget. Troll, yes, really. Ρε! I pro help. Troll, yes, no Σκοτώστε way, τον! bro. Σκοτώστε τον! Everyone, yeah. Burn the witch. Βασικά burn the bitch, αλλά δεν θα. Ρε, δεν το έχουνε οι τύποι. Pro help. Pro help. Ναι, φιντάρα... Θα σου κάνω kill seal. Pro help. Φιντάροντας το Mordekaiser, χέλπαρες Έλα, δύο εντελώς. deaths έχει ήρεμα. Ναι, ξέρεις πόσο τον είχε αφήσει να φαρμάρει και τέτοια. 102 φάρμες. Ναι, τώρα, Τον φτάνω. τώρα. Ναι, τώρα γιατί τώρα Ρε δεν άμα έχει... εγώ τον φτάνω και τώρα μπήκα. Ναι, γιατί δεν είναι σχεδόν ποτέ στο lane, ναι, και τέτοια. Αλλά Πριν, και το φάρμο. ναι, πριν. Ρε, ήταν... Βάλε warning. Τον έτρωγε under turret. Τον έτρωγε under turret. Τον Κάζιξ. Γιατί δεν πήγε στην Οριάννα και πήγε στο Warwick. Γιατί θα τους έτρωγα άμα δεν ήταν ο Γκράγκια, ο ηλίθιος, ο Φλόρας. Μην του χέσω καμιά μανούλα. Έλα ρε Κάζιξ, έχεις πάρει και το... Μπες τον! Τι άχρηστο πλάσμα. Θα ρε, μπορούσε γάμο. να τον είχε φάει σε κλάσμα δευτερολέπτο Warwick. Έχει 66 armor. Ακόμα κι εγώ έχω περισσότερο. Κι εγώ. Ρε, Ποιος έχω ένα έχει? ξέρα, είμαι θεός. Άρε φίλε. Είσαι. Όχι, εκείνο που σου στείλα την Οριάννα και την Τριστάνα. Ήταν ωραίο, ήταν ωραίο. Ρε, είναι... Ο Κάζιξ δεν έκανε τίποτα. Μου τις πάει άγρια αυτό. Τι ακούω, είναι το... τίποτα. Ρε, είναι πολύ σπαστικό αυτό. Πολύ. Σπαστικό αυτό γιατί ο Κάζιξ δεν έκανε τίποτα. Απολύτως όμως. I pro help. Help Ναι, είναι εκτός σε ότι αυτό σκότωσε τα αγγλικά δεν έκανε τίποτα καλό. Λες να μπορώ να το πάρω. Ποτέ, έλα. Έρχεται το play, το βλέπω. Bates. Και εδώ. Το πέτυχα. Είναι για πατάτας μέσα. Ντόψε πικνάει. Πω. Δεν έβλεπα Τζέικι. Θα δάμε να σε σιλτάρω, μην πεθάνεις. Λες να πάω back. Ναι. Πάμε να φάμε το Warwick. Θα κάνω τα pro plays. Αυτός ο Warwick. So good. Έλα εδώ. I feel the Warwick. Κάνεις γκράκας. What? Αδάμ, ειδική υποστήριξη. Oh! The play! Γιατί γελάς? Γιατί άμα είχα ελάχιστη ζωή παραπάνω, θα μπορούσα να... Κοίτα τον Κάζιξ, ήταν άχρηστο. Θα μπορούσα να χάφα εγώ την Τριστάνα. Ναι, ο Κάζιξ Γιατί είναι θα έκανα γελίος. ult στο Warwick, θα τρώγατε εσείς στο Warwick και θα σκάει πάνω στην Τριστάνα. Λέω να πω λίγο τάκι, λίγο τάκι. Να μην πεθαίνει. Έλα ρε Αδάμ, τον έχει. Dead. Έλεος! Έχασε και το spear! Είσαι κολόφαρος. Ναι, Όλο μου λόγω ότι θα σου είχα κάνει Q. μου έκανε Q, γι' αυτό μου μπήκε το δηλητήριο, αλλά είχα την passive. Α. Πώς νομίζετε ότι μου μπήκε δηλητήριο? Έτσι λέει ας μπω στον Αδάμ. Ωχ, ρε κάνω κάτι φεγιές, ώρες. Έλα, Όχι, ναι. κοίτα εδώ που τρώμε μια Οριάννα. Φάει slow! Αγία πατάτα! Νιώσε την Αγία πατάτα! Αδάμασες μόνο μου! Πέθανες ρε άχρηστη. Αδάμ.
Ρε, εγώ προσπαθούσα να σου στείλω την άλλη. Λοιπόν, βρήκα την build θα κάνω. Θα πάρω ένα BT και μετά ένα... Το ξέρουμε. Όχι. Αλήθεια. Πώς και έτσι. Και μετά ένα Spirit Visage. Κοίτα, δεν έχουμε κάνει visual update των Morde. Και τον Nocturne. Πού να τον δω. Τι? Πού να τον δω. Όχι, εννοώ τα μέταλλα έχουμε ανοίξει. Το Dragon. Το Dragon. Νίντα λέει... θα κάνει σπίρι αν τα φάει και θα μπει κατούλα. Και θα. Και θα μπει κατούλα μπροστά. Μην ξύνεις πληγές. Γκραμπ, είσαι δικός μου. Ω, Γκραμπ. Πήρα το Γκραμπ. Πήρα το Γκραμπ. Ω, ένας Μορτεκάιζερ. Μποτ. All me. It was all me. Τι κάνει ρε, είναι zone. Again all me. Κοίτα εδώ, please. Κοίτα εδώ, please. Never mind. Μια Τριστάνα. Μοπ. Ωχ. Αδάμ. Αυτό ήτανε ωραίο. Δεν ήταν καλό, αλλά ήταν ωραίο. Κατάλαβες τι. Απόλυτα τίποτα. Πετάγεσαι πίσω και έρχεται το ζευγάρι σου να πάρει τη θέση σου. Big to gay or not? I don't know. Ναι. Ω, με πέτυχε. Ω, με πονάει. Νέταλε. Νέταλε. Ρε, φαντάσου το DFG να ανέβαζε το damage, το magic damage, δεν σου κάνουν κι άλλοι. Σου έρχονται εδώ. Yo, see others nothing I fear and I know. Μπε. Σου πήρε το κουάντρα. Βασικά σου πήρε το πέντα. Ναι, ισχύει. Βασικά δεν σου πήρε το πέντα. Ή στο πήρε. Ποιος μου το πήρε. Η Τριστάνα. Τριστάνα έχει θα φάει πολύ πουλί θα φάει Τριστάνα. Ω, νουπάκια. Αδάμε, έλα εδώ. Ρε, εγώ δεν συνεχίζω να ψάρω. Θέλω να πάρω το πέντεκι. Όχι, εγώ φεύγω, εγώ δεν Oh my god. Όχι, Τριστάνα, έλα. εγώ δεν ξαναπουσάρω ποτέ. Γιατί έχουμε αυτόν τον άχρηστο Κάζιξ. Γιατί πεθάνει παίρνουμε καθυστερημένα. Τώρα, άμα έχεις ποτέ comments. You cry too much. Ναι. Crier. I tell you something, mate. I pro help. I tell you something, bro. I lag all time. And now you tell me I cry. I pro help everyone. I am the pro helper in the team. That pro help of Ο mine. Κάζιξ. Βοηθάω πάρα πολύ. Είμαι συνέχεια στο top. Ναι, πήρα ένα quadra-kill και δεν έχω κάνει τίποτα. Έχω 3 items. Ο Lee Sin που έχει 3, 7, 12 και 35 farm με φτάνει. Πώς γίνεται αυτό? Είναι φυσικά αδύνατο. Τι είναι φυσικά αδύνατο. Τι? Είναι φυσικά αδύνατο. Το ότι έχω σχεδόν τα ίδια items με τον Κάζιξ. Γιατί σταμάτησα να προχωράει. Ναι, το δες. Report. Πάει slow. Τώρα, Αδάμ, να πάρω Trinity, Last Θα Whisper. πρέπει να σκότωσω τον Κάζιξ. Έλα ρε. Κούναμε. Είδα να σκότωσω τον Κάζιξ. Τι. Όχι, θα πεθάνω. Με σκότωσε τον Κάζιξ. Όχι. Τι είπες? Τίποτα σχέση. Ρε, αυτό
Το game εγώ δεν θα ψάρω καθόλου. Σαν το άλλο που το χάσαμε και δεν με Έλα νοιάζει. μωρέ τώρα, μπορεί καν να μην το έπαιρνες. Όχι, γενικά δεν θέλω να τελειώσει. Θέλω και γενικά να προσπαθήσει και για το Θα άμα για split που σπάει για ξπέγε. Κοίτα την, δείξτε την κάμερα. Στην Τριστάνα. Ζούμαρε, ναι. Ω, Τριστάνα. Da ti provo, Oriana. Να μου φτάνει. Γάμο το. Για λίγο. Almost. Πάω να κάνω εξπέκια στο... Άμα πας να κάνεις XP και δάμ. Στο inhibitor, ρε. Μην πας. Μην πας, θα βγουνε... Έχεις κάτι. Οπ, ένας παράω. Δεν ξέρω Φαραώ. αυτό. Τέλειο voice comment. Μπορεί να σταματήσει το πελέτη. Αυτό ακούστηκε σαν κατσίκα. Sexy lady, sexy φάρα. Οκ. Ό,τι θέλετε. Oh my god. So, much expected at wow. Εγώ κάθομαι στο jungle μου. Φαρμάρω. Φύγε. Τώρα έρχομαι για πέντακιλ. Εντάξει, αδάμ. Sorry που στο χαλάω, αλλά δεν μπορείς να το πάρεις. Πέθανε η Τριστάνα. Μαλάκης. Καλά, έχεις το Για βαριά. να πάμε μετά, δίπλα σου Φεύγω. πίσω να περάσει. Ενώ μου έχεις πέσει την Τριστάνα, οι άλλοι δεν θα είχαν καταλάβει λόγους και θα γύρναγαν. Εξπέκε είναι Ιταλή! Εξπέκε! Εγώ δεν μπουσάρω άλλο. Θα γίνεις αυγού. Όχι, θα είμαι στο jungle. Θα θερίζω το jungle. Too much scree, no play. Ω, τι είναι η Ιταλή. Ω, τόσο AP, με πορώνει. Πάω να κάνω εξπέκια στο tower που με έχει ένα V1, αλλά ποιος σχέστηκε. Μια Τριστάνα που τρέχει σαν την κότα. Η Τριστάνα μας είναι υπερβολικά άχρηστη. Τζάνι, τωριά σου, ο νέος skin. Available today. Only for 99. Only for 9.99. Yes. 9.99. Τέσσερα dragon. Ένα. Οι άλλοι έχουν τρία, έλεος. Άχρηστη. Πώς έχουμε. Άχρηστη. Άχρηστη. Έχουμε 3. Έχουμε τρία. Εγώ έχω ένα. Ένα. Εγώ ένα. Είναι... Όχι. People. Α, όχι, όλοι ένα έχουμε. Οι άλλοι έχουν 3. Πά κι εγώ με τρομάζεις. Εγώ δεν έρχομαι, τους πάτε. Όλοι σας. Φλόρι, Εγώ. φλωράκια, Εγώ. σκατόνουμπα. Εγώ. Να πεθάνετε θέλω και να τον νικήσουμε. Oh my god. So much expected. Oh my god. Ρε, όχι, μην τολμήστε, μην τολμήστε. Εγώ δεν κάνω τίποτα, εγώ πέθανα. Τα μήνυες βαράνε μόνο. Οι άλλοι θα πάνε για τα kills. Ηλίθια βλαμμένη. Τι κάνεις, γκράγκας! Ηλίθιο πλάσμα! Είδες με λύση δεν μπορώ να χάσω game. Ρε, θα φάνε τόσο ξύλο. Ρε, δεν... Θα κλάψω. Δεν μπορώ να χάσω game. Θα κλάψω. Too much cree. Yay. Τι είπε Μιχέλης? Gold από την Ιταλή. Τα παιδιά twist. Yeah. Yes. Okay. B. Ciao. B. Ciao αγόρι μου.